Γεια σας παιδιά, είμαι ο Πουρούμπας Game και σήμερα θα κάνουμε το πρώτο μας βίντεο στο Brawl Stars και πάμε να κάνουμε το πρώτο μάτς. Για να πάμε εδώ. Ναι, εδώ. Τι κάθεται. Λοιπόν, εμείς θα παίξουμε duel. Πάμε να πατήσουμε play. Και κάνω το πρώτο μάτς. Να δούμε, θα νικήσει. Όχι, παραλίγο. Εδώ. Ναι. Ναι. Τον πρώτον τον έσκησα. Όχι, με σκότωσε. Αλλά τώρα θα το σκοτώσω εγώ. Άντε, γεια. Έλα εδώ. Μπαμ, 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 μπαμ. Ναι! Ναι! Νικήσαμε! Μπα! Ωραία. Ωραία. Νικήσαμε το πρώτο. Πάμε και για το επόμενο. Σήμερα θα κάνουμε 3 μάτς. Αυτό είναι το δεύτερο. Πάμε να ξεκινήσουμε δυνατά στο πρώτο βίντεο. Ναι, τον νίκησα. Μα αν παίζουμε bots αυτή τη στιγμή, αλλά είναι εύκολο. Πάμε να νικήσουμε και το δεύτερο. Ο Edgar είναι λίγο δύσκολος, αλλά άμα παίζει με bots είναι εύκολο. Λα που είναι, νάτος. Τι είναι αυτό? Νικήσαμε! Πάμε και για το τρίτο, το τελευταίο. Βλέπω. Αυτός που ακούστηκε αυτή τη στιγμή είναι ο αδερφός μου. Πώς λέγεσαι? Mike Games 2000. Ευχαριστώ. Mike Pro Games 2000. Ωραία, και πάμε να νικήσουμε το Mortis. Νικήσαμε! Πάμε να νικήσουμε και το τρίτο, το τελευταίο.
Όχι, έκανα την ult τσάμπα. Όχι. Τους έχουμε τον μπάζ, δεν πειράζει. Ελά, πήγαινα τσακ. Όχι, όχι. Όχι. Άρα με το Μόρτις θα τον νικήσω. Με το Μόρτις παίζει να με τον νικήσω. Άντε, γεια! Τώρα με τον Λίον θα κάνουμε 3-3. Τώρα με το Λίον πάμε να δούμε αν θα κάνουμε 3-3. Στο πρώτο βίντεο. Ναι! Έκανα 3-3. Αυτά ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Πάμε να πάρουμε και τα box. Πώς λέγονται. Αυτό μου δώσε. 5! Έχω πολύ καιρό να παίξω Brawl Stars. Είμαι ο Περικλής από το λέει βλακίες ο φόρος μου. Αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε σε ένα επόμενο που θα γίνει αύριο. Bye.